Καλησπέρα σας, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο εδώ είναι για σένα. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια _Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για να δούμε για σήμερα το θέμα μας, αλλαγές, ριζικές αλλαγές, είναι θέμα χρόνου να γίνουν. Έβγαλες δύο κάρτες που έχουν να κάνουν με το νερό, με ζώδια νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς, αλλαγές μέσα από αναγέννηση, μεταμόρφωση και είσαι στη φάση που τώρα θα αφήσεις πίσω πράγματα, καταστάσεις οι οποίες το μόνο που θα σου κάνουν είναι να σε βοηθήσουν να ελευθερωθείς και να ξεκινήσεις εκ νέου. Γιατί θα γίνουν αυτές οι αλλαγές? Με την Πανσέλινο θα υπάρξει διάβγεια στις καταστάσεις, θα ξεκαθαρίσουν τα πάντα. Θα ξεκαθαρίσουν τα πάντα και θα δείτε οτιδήποτε ήταν άγνωστο για εσάς τώρα πια να παίρνει έτσι μια μορφή και να καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εμπιστευτείτε, λέει, τη διαίσθησή σας αυτό το χρονικό διάστημα και υπάρχει πιθανότητα όλο αυτό να σας φέρει μια σύγχυση. Μάλιστα. Κοίτα, όταν κάνουμε αλλαγές συνήθως δεν μας αρέσει, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα που βρισκόμαστε, γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε το άγνωστο, μας ενοχλεί το άγνωστο ή μας τρομάζει το άγνωστο. Αυτό δεν πρέπει να σε ενοχλεί καθόλου. Τέλος πάντων. Με τα 4-5 άκτη ακριβώς αυτό που έλεγα πριν, ότι δεν θέλεις να κάνεις αλλαγές, θέλεις να νιώθεις πολύ μεγάλη σιγουριά για να την κάνεις οποιαδήποτε αλλαγή. Μια ανασφάλεια νιώθεις αυτό το χρονικό διάστημα και αυτό σου φέρνει στα 2 πεντάκτηνα που είναι ότι μπορείς και κάποια πράγματα κάνεις κάποια πράγματα ταυτόχρονα παραπάνω από ένα, δηλαδή σε απασχολούν περισσότερα πράγματα από ένα και επειδή τώρα ψάχνεις να βρεις τις επιλογές που έχεις πάνω σε αυτά, δεν υπάρχει ισορροπία στη ζωή σου. Το άνοιγμα μιλάει ξεκάθαρα για επανασύνδεση με τα 6 κύπελα και στο live εχθές αυτό το πράγμα έλεγε και η συγκεκριμένη κάρτα κιόλας είχε βγει, τα 6 κύπελα που έχουν να κάνουν με την νοσταλγία. Νοσταλγείτε πολύ εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει το παρελθόν σας, αλλά έχετε ανασφάλεια για τη συμπεριφορά του ανθρώπου αυτού που σας δημιουργεί μία κατάσταση, δεν ξέρετε τι να κάνετε, γιατί λέτε ότι έχετε δώσει ευκαιρίες σε αυτόν τον άνθρωπο και μέχρι τώρα αυτές οι ευκαιρίες, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν έχουν ευωδώσει. Παρ' όλα αυτά όμως εσείς τι θέλετε αυτή την επανένωση, γιατί με αυτόν τον άνθρωπο, λέει, νιώθετε χαρά και ευτυχία και νιώθετε άνεση συναισθηματική. Δεν μπορείτε να δοθείτε σε άλλο πρόσωπο όσο και να έχετε προσπαθήσει να αλλάξετε. Λέτε ότι αυτό το άτομο εμένα μου φέρνει μία άνεση στο συναισθηματικό μου κομμάτι. Άρα εδώ πέρα θα δούμε άμα θα κλείσετε ανθρώπους έξω από τη ζωή σας που παίξανε κάποιο ρόλο, από ό,τι καταλαβαίνω εδώ πέρα, και είναι, ξαναλέω, θέμα χρόνου και πολύ έντονα κιόλας βγήκε αυτό, που σημαίνει ότι θα γίνει κάτι πάρα πολύ γρήγορα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει, για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία. Με τους 6 ράβους μπαίνετε σε μια κατάσταση που λέτε ότι εγώ θέλω να καταξιωθώ, θέλω να νιώσω περήφανη για τον εαυτό μου και η αλήθεια είναι ότι πρέπει να το κάνετε αυτό, γιατί έχετε κουραστεί να δίνετε μάχες για την υπόθεση που σας ενδιαφέρει. Σε αυτές τις μάχες έρχεται μία αναγνώριση και μία ανταμοιβή. Το θέμα ποιο είναι τώρα, ότι το βραβείο θα το δώσετε και εσείς στον εαυτό σας για την υπομονή που κάνατε, για τις μάχες που δώσατε και έτσι θα νιώθετε πάρα πολύ περήφανοι για εσάς. Ειδικά αν υπάρχει και ένα άλλο πρόσωπο εδώ πέρα, γιατί όπως βλέπεις εδώ
Στη σημαία υπάρχει ένα τρίγωνο που σημαίνει ότι είναι στη φάση που σας απασχολεί η δική σας ιστορία, υπάρχει και ένα άλλο πρόσωπο, άρα υπάρχει και ανταγωνισμός μεταξύ σας. 4 κύπελα, ενέργεια που λέτε ότι συνέχεια κάνω επαναξιολογήσεις, το ξανασκέφτομαι, αλλά πραγματικά δεν ξέρετε τι να κάνετε, να διαφορήσετε, να φύγετε στο μέλλον, γιατί όσες προσπάθειες και να κάνετε, σας έφερε μία στεναχώρια, μία μελαγχολία. Μία λύπη είναι, γιατί είναι σαν να λέτε, μα ξέρω ότι έχει συναισθήματα αυτός ο άνθρωπος για μένα, γιατί δεν τα ζούμε. Γιατί ρε παιδί μου, δεν είμαστε ευτυχισμένοι. Αυτές τις μέρες θα προσέξεις, γιατί μπορεί να κάνεις και κάποια δάκρυα. Βγαίνει έντονα η ενέργεια του καρκίνου. Έχει βέβαια πολύ καλή ενέργεια ο καρκίνος αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή είναι ο Δίας εκεί και περιμένουμε πολύ ωραία πράγματα. Αλλά το θέμα είναι ότι μπορεί να κάνετε κάποια δάκρυα λόγω ότι γυρίζετε το μυαλό σας πολύ στο παρελθόν και έχετε αυτή τη μελαγχολία που έλεγα λίγο πριν. Βέβαια, γυρίζοντας το μυαλό σας στο παρελθόν, βλέπετε και τα 5 πεντάκτηνα, που είναι μια κάρτα που σας δημιούργησε αυτός ο άνθρωπος απώλεια, μεγάλες απώλειες και οικονομικές απώλειες. Σας έβαλε σε ένα πολύ δύσκολο μονοπάτι στη ζωή σας και όσο και να επιμείνετε, δεν μπορέσατε να βρείτε ισορροπίες εδώ, όπως είπα λίγο πριν. Ειδικά και στα οικονομικά σας. Κάνατε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν ξέρω αν έχετε συνέρθει όλοι, γιατί είχατε θέματα και στα επαγγελματικά, οικονομικά, λόγω αυτής της κατάστασης. Με τον Βασιλιά Ξυφών καταλαβαίνω ότι όλο αυτό το έχει κάνει με έναν ψυχρό τρόπο αυτός ο άνθρωπος, και αυτό το άτομο όμως μας λέει ότι εγώ, λέει, τα έχω ξεκαθαρίσει, ήμουνα ξεκάθαρος, έχει άλλη σκέψη. Έβαλα τη λογική, δεν μπορούσα να πράξω αλλιώς και στο ξεκαθάρισα και έφυγα, αλλά σου έχω πει την αλήθεια. Τώρα εδώ πέρα εγώ δεν το πολύ πιστεύω, αλλά τέλος πάντων το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος φάνηκε πολύ αυστηρός με σένα, δηλαδή την πλήρωσες εσύ, γιατί δεν είχε πνευματική καθαρότητα εκείνη τη στιγμή να δει τι ακριβώς θέλει να κάνει. Και με τον Αυτοκράτορα δούλεψε πολύ και ο εγωισμός αυτού του ανθρώπου. Επίσης μπορεί να μην μπορούσε να σε βοηθήσει, να έπρεπε να χωρίσετε, γιατί είναι ένα άτομο με δημόσια ενέργεια, δηλαδή να το γνωρίζουν άτομα και κάπως να μπλέκεται σε μια κατάσταση που να μην ήθελε να μαθευτεί ότι είστε μαζί. Με τον Αυτοκράτορα είναι πολύ πιθανό να είναι παντρεμένος αυτός ο άνθρωπος, επίσης και με τον Βασιλιά Ξυφών να είναι σε υψηλή θέση στη δουλειά του, να δουλεύατε μαζί, γιατί εδώ πέρα δείχνει με τα 5 πεντάκτηνα μπορεί να χάσατε εσείς τη δουλειά σας, να βρισκόσασταν στον ίδιο εργασιακό χώρο και να την πληρώσατε εσείς, γιατί αυτό το άτομο είχε υψηλή θέση, ξαναλέω. Έντονο βγαίνει αυτό, έντονη βγαίνει αυτή η ενέργεια. Με τον υπότιτλο πεντάκτηνο δείχνει ότι τώρα βρίσκεστε αυτή τη στιγμή σε έναν δρόμο που και εσείς κοιτάτε πρακτικά τα πράγματα και λέτε ότι πιστεύω ότι αυτό που ακολουθώ είναι το σωστό και είμαι σταθερή και αφοσιωμένη σε μία κατάσταση και κάνω υπομονή. Κάνω υπομονή γιατί ξέρω ότι θα μου αποδοθεί η δικαιοσύνη που ψάχνω και παλεύω γι' αυτό. 7 ράβδι, μπορεί να παλεύεις και για τα επαγγελματικά σου σε σχέση με αν έχασες θέση εδώ, έτσι. Μπορεί να παλεύεις και γι' αυτό. Να ήταν άδικο αυτό φυσικά που την πλήρωσες εσύ μόνο και να δίνεις και μία μάχη για αυτή την ιστορία. Τέλος πάντων, για τα ερωτικά εμείς επειδή μιλάμε, τώρα πια αρχίζεις και πατάς γερά τα πόδια σου στη γη με τους 7 ράβδους, ένα λιοντάρι εδώ και ένα ζώδιο της Παρθένου παίζουν ρόλο μεταξύ σας, λιοντάρι, Παρθένος, Ταύρος εδώ, υδροχός, κρυός, καρκίνος που έλεγα λίγο πριν. Προστατεύεις τη θέση σου βασικά και τον εαυτό σου και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Άρα λες ότι εγώ δεν μου αξίζουν όλα αυτά σε μένα και τώρα πρέπει να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου
και να με προστατεύσω πολύ καλά. Σου κάνω πρόταση για εργασία, εάν είχε συμβεί κάτι τέτοιο, κάπως λύνεται το θέμα και σου κάνω πρόταση για εργασία. Στα ερωτικά, αυτός ο άνθρωπος λέει ότι είχε βάλει τις φιλοδοξίες του πάνω από εσένα και θέλει, λέει, να σου προσφέρει τώρα κάτι, ένα δώρο, το οποίο είναι σαν στόχος για αυτόν και θέλει και κάνει σχέδια, λέει, για να ξαναείστε μαζί, αλλά με πιο πρακτικό τρόπο. Καλά το πάει τώρα εδώ. Πολύ σύντομα λοιπόν λέει ότι θα ακούσετε κάτι πολύ ευχάριστο για εσάς από τον συγκεκριμένο άνθρωπο, μια πολύ ευχαριστή είδηση που έχει να κάνει, είπαμε, με τη δικαίωση που ψάχνετε. Ακριβώς αυτό, βγήκε αυτή η κάρτα, η δικαίωση. Γιατί πράγμα, γιατί εσείς οι δύο είστε οι ιεραστές, είστε το ζευγάρι το καρμικό με τον δίδυμο εδώ, που είναι η αγάπη αυτή θεϊκή και τώρα καταλαβαίνει αυτός ο άνθρωπος την ψυχική σύνδεση έχετε. Τώρα συνδέεται μαζί σου ψυχικά. Τώρα καταλαβαίνει ότι είστε κάτι διαφορετικό και δεν είστε μια απλή σχέση ή ό,τι είχατε τέλος πάντων μεταξύ σας. Πιστεύει ότι με σένα έχει την απόλυτη αρμονία και επίσης λέει ότι θέλει να ενωθείτε και θέλει να ενωθείτε αυτή τη φορά με έναν άλλον τρόπο. Και ίσως να θέλει να γίνετε και γυναίκα του εδώ πέρα, μάλιστα. Εσείς από την άλλη έχετε κάνει σε άνοιγμα πύλης ευχές. Τον νιώθετε αυτόν τον άνθρωπο τόσο πολύ κοντά σας, αυτός βλέπετε ότι το μάτι του, δέστε λίγο, τα μάτια κοιτάζουν κάπου που μας λένε, είναι σαν να μας λένε είμαι στα χαμένα, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Εσύ όμως νιώθεις εδώ την ένταση, το νιώθεις συνέχεια κοντά σου, γι' αυτό είναι που λέμε νιώθεις ότι δεν μπορεί να ήταν ψέματα όλα αυτά που ζήσατε μαζί. Μέσα από τις ευκαιρίες, μέσα από τις σύντριγγες, μέσα από τις φασαρίες, ό,τι και να έχει συμβεί, εσείς καταλαβαίνετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας έχει αγαπήσει και σας αγαπά. Με τον ακόλουθο των ράβδων γυρίζει πίσω. Γυρίζει πίσω γιατί πράγμα, για να ολοκληρώσει αυτά που άφησε στη μέση, γιατί ο ακόλουθος των ράβδων όλα τα αφήνει στη μέση. Πώς σου το πω, ζει περιπέτειες ρε παιδί μου, είναι εδώ, εκεί, είναι άπιστο άτομο. Με αυτό που κάνει τώρα είναι ότι θέλει να γυρίσει πίσω και ίσως και δεν θέλει να φοβάται τον ίδιο του τον εαυτό, να μην ξανακάνει τα ίδια επίσης. Γενικά έχει ανακαλύψει αλλιώς τα πράγματα τώρα ότι πάνε και τα βλέπει με άλλο πνεύμα και λέει ότι αυτή η σχέση ξέρει ότι έχει άπειρες δυνατότητες και έτσι είναι. Ναι. Και από τους 7 ράβδους πάμε στους 4 που είναι αυτό που σου είπα πριν, κάπου στο είπα, εδώ με τους εραστές, ότι κάνατε ευχές σε ένα άνοιγμα πύλης. 11-11 ας πούμε. Οι περισσότεροι εκεί κάνουμε ευχές, οπότε ήρθε η ώρα, λέει, να επιστρέψει κάποιος, αυτός που έχετε παλέψει, να ξαναγίνετε οικογένεια, σύντροφοι, να ενωθούν και οι φίλοι, γιατί με τούτα και με τα άλλα χάθηκαν και οι φιλίες, εδώ χάθηκαν όλα, χάθηκε μια κοινότητα. Επίσης λέει ότι θέλει να έρθει και να φέρει σταθερότητα σε εσένα και να νιώθει, θέλει και ο ίδιος ή η ίδια να νιώθει ότι ανήκει κάπου, δηλαδή όταν δεν είστε μαζί και είναι με άλλα πρόσωπα, δεν νιώθει άνετα, δεν νιώθει καλά, δεν νιώθει ηρεμία. Ένα κρυάρι και ακόλουθος νερού. Έχει βγάλει 3 ακόλουθους εδώ. Φαντάσου πόσο έπρεπε να οριμάσει αυτό το άτομο. Με τον ακόλουθο νερού μια χαρά τα λέμε εμείς, αλλά πώς να το κάνω, λέει τώρα, κατάλαβες. Γιατί δεν μπορώ να το διαχειριστώ όλο αυτό. Ρε τι πάθαμε. Πιάνει κάποια μηνύματα από σένα, έτσι διαισθητικά όμως, γιατί τα ζώδια νερού έχουν πολύ διαίσθηση, πιάνει κάτι τέτοια μηνύματα, σαν να σε νιώθει και αυτός τώρα, όχι μόνο εσύ, νιώθει κάπως έτσι ότι έλκεται από σένα, κάτι του συμβαίνει μέσα του. Είναι περίεργος πάρα πολύ, έχει μεγάλη περιέργεια να δει αυτές τις δυνατότητες που σκέφτεται ότι έχετε, αν θα γίνουν πράξη, και λέει ότι η καρδιά μου είναι σε σένα.
εδώ έχετε και η χιλιομετρική απόσταση. Ωραία το πάει, από τον ακόλουθο νερού γίνεται υπότης νερού, που σημαίνει ότι θέλει να σε κατακτήσει. Μπράβο! Θέλει να σε κατακτήσει λοιπόν, και μάλιστα με έναν πολύ ωραίο τρόπο. Με έναν τρόπο που θα έχει φαντασία, θα προσέξει πάρα πολύ και θα γίνει και πολύ διπλωματικός. Δηλαδή θα βρει ένα πολύ όμορφο τρόπο με διάφορα τερτύπια που θα κάνει για να καταφέρει να είστε μαζί. Και έτσι θέλει να γυρίσει τα πάνω κάτω στο μεταξύ σας, να έρθουν τα πάνω κάτω, γιατί έχουμε να κάνουμε με την ενέργεια του Σκορπιού. Είχα λέει αυτοκαταστροφικές τάσεις στο παρελθόν, τώρα κατάλαβα μέσα από αυτά που περάσαμε ότι είναι εσύ και εγώ, παρά τον εγωισμό μου που έδειξα στο παρελθόν, ξέρω ότι εσένα αγαπάω, εσένα θέλω στη ζωή μου και θέλω να φέρω τα πάνω κάτω, και ειδικά τώρα αυτές τις μέρες, αυτό το χρονικό διάστημα που έχουμε νέα σελήνη στον καρκίνο νομίζω, και θέλει να κάνει μια έκρηξη, να έρθει με έναν ιδιαίτερο τρόπο πίσω, όπως σου έλεγα λίγο πριν. Θέλει να σου κάνει εντύπωση, θέλει να σε διεκδικήσει και θα σε διεκδικήσει, ξαναλέω, με όλους τους τρόπους, όμως λίγο πιο ρομαντικά. Ίσως να σε εκπλήξει σε αυτό το κομμάτι, γιατί να μην τον είχες ξαναδεί αυτόν τον άνθρωπο έτσι τόσο ρομαντικό. Είπαμε ότι ήταν πολύ εγωιστής στο παρελθόν. Τώρα θα παραδεχτεί το συναίσθημα, δεν θα μιλήσει πάρα πολύ, θα κάνει πράξεις όμως. Αυτό είναι το θέμα. Ο υπότης του νερού κάνει και πράξεις, αυτό που θέλει. Και επειδή θέλει να σε διεκδικήσει, τώρα τι να σου πω, δεν ξέρω τι ακριβώς θα κάνει. Πάντως κάτι θα κρατάει στα χέρια του, θα έρθει και θα σου κάνει μία προσφορά. Επειδή οι 4 ράβδοι έχουν να κάνουν και με γάμο, είναι πάρα πολύ πιθανό να κάνει κάτι τέτοιο. Κάτι άλλο που βλέπουμε στους 4 ράβδους έχει να κάνει και με παιδιά, άρα μπορεί να έχετε παιδιά εσείς ή με αυτόν ή με άλλα πρόσωπα. Γενικά δείχνει ότι ενώνεται μια οικογένεια, ξαναλέω μια κοινότητα. Και έρχεται ευτυχία εδώ, επιτυχία επίσης, και ευτυχία και επιτυχία. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια βγάλατε. Αυτές οι δύο κάρτες μόνο, αυτές τις δύο να κρατήσουμε, είναι καταπληκτικό, δηλαδή τους εραστές και τον τροχό. Ήρθε η ώρα λοιπόν για αυτό το ζευγάρι να έρθουν τα πάνω κάτω, προς την καλή του την ενέργεια, έτσι. Βλέπεις, οδηγούνται όλα προς το να γυρίσουν τα πάνω κάτω στη ζωή σου, και λέει ότι αυτό είναι πεπρωμένο να γίνει, γιατί είναι της μοίρας. Είστε ζευγάρι που έχει σύνδεση και έχετε ίδια μοίρα μαζί. Περάσατε ένα σημείο καμπής, αλλά τώρα το σύμπαν έχει τον έλεγχο, δεν τον έχεις εσύ. Και αυτός ο έλεγχος φέρνει αλλαγές, ένας άλλος κύκλος που ανοίγει, και αυτό λέει ότι είναι το κάρμα σου και τα γεγονότα θα γίνουν απρόσμενα τώρα πια. Και αυτό ακριβώς μας λέει και ο Σκορπιός, που μας μιλάει για αναγέννηση, για ανατροπές, δηλαδή ότι θα δεις έναν διαφορετικό άνθρωπο, τελείως διαφορετικό από ό,τι ήξερες μέχρι τώρα, και όλο αυτό φαντάζομαι θα σε χαροποιήσει, φαντάζομαι, αν είναι δυνατόν, και με τον βασιλιά Ξυφών και τον αυτοκράτορα θέλει να έρθει αυτό το άτομο με χάρη πίσω και να το σέβεσαι, δηλαδή να μην χάσει το σεβασμό σου προς αυτόν. Γιατί εξαρτάται πάρα πολύ η ψυχική του ηρεμία σε ό,τι αφορά το ότι να τον θαυμάζεις αυτόν τον άνθρωπο. Με αυτά που έκανε μπορεί να το έχασε αυτό, γι' αυτό τον έχει ένα άγχος τώρα και θέλει πολύ το δικό σου θαυμασμό, καταλαβες. Μάλιστα. Για πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Κάνουμε κάποιες επιβεβαιώσεις. Όπα. Θέλει, σε σκέφτεται, πετάγονται οι κάρτες με αυτή την προσφορά που θέλει να σου κάνει με τον ακόλουθο πεντάκτηνο. Σε σκέφτεται, είναι ερωτευμένος μαζί σου και ίσως σκέφτεται και πόσο ανώριμα φέρθηκε στο παρελθόν, ή εκτός εάν έπαιξε ένα ρόλο, ένα παιδί εδώ, και κάπως τώρα θέλει να συναντηθείτε, καλό ρόλο, έτσι.
να βοηθάει ένα παιδί, να τον μεταμορφώνει αυτόν τον άνθρωπο, το παιδί σας ή το παιδί του, ένα παιδί τέλος πάντων, και να βοηθάει στην εξέλιξη τη δική σας. Με τα 5 πεντάκτηνα είπαμε ότι στο παρελθόν μπορεί να χάσατε ακόμη και τη δουλειά σας για αυτόν τον άνθρωπο, και επίσης μπορεί να υπήρχε και ένα άλλο πρόσωπο στη ζωή του και να είχε έναν κακό ρόλο, να βοήθησε αυτό το άλλο γυναικείο πρόσωπο να χάσετε τη δουλειά σας. Με τον ακόλουθο του νερού μας λέει ότι η καρδιά αυτού του ανθρώπου είναι σε εσένα, σε όποια απόσταση χιλιομετρική και να είναι, όπου και να βρίσκεται, και ψυχική. Και όπως σου είπα ότι μπορεί να έχει πολύ υψηλή θέση στη δουλειά του, να είναι γιατρός, να είναι στρατιωτικός, για πολλούς, και λέει ότι θα ψάξει και θα βρει τον τρόπο να τα ξεκαθαρίσει και να πιάσει τους κλέφτες, δηλαδή αυτούς που βάλανε εμπόδια στην σχέση σας. Με τους 7 ράβδους δείχνεις ότι είσαι απογοητευμένη γιατί παλεύεις πάρα πολύ καιρό, φαντάζομαι, και λες ότι δεν έχω πετύχει ρε αυτά που θέλω, και μήπως κάνω λάθος, μήπως παλεύω και παλεύω τζάμπα. Έχουμε όμως εδώ την κάρτα που μας λέει ότι ήρθε η ώρα να δώσει το σύμπαν μία δικαίωση. Η δικαίωση έχει να κάνει με τις προσδοκίες σου, αυτό που περιμένεις. Βλέπεις εδώ, κοιτάς την αγάπη, τους εραστές, τους έχεις μπροστά σου, έχει να κάνει με αυτό. Δικαιώνεσαι λοιπόν σε ό,τι αφορά αυτό. Με τα 4 κύπελα λέει ότι και στο παρελθόν έχεις δώσει ξανά ευκαιρία και οι προσδοκίες σου πήγανε χαμένες. Βλέπεις, σου έχω πει αρκετές φορές ότι αυτή η τράπουλα έχει επαναλήψει στις κάρτες, όχι σε όλες, σε κάποιες παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Στο παρελθόν λοιπόν είχες δώσει ξανά, είχες προσδοκίες και τελικά δεν είχαν ευδοκιμήσει, γιατί είπαμε ότι ήταν λίγο πιο ψυχρός αυτός, πιο σκληρός. Τώρα δείχνει ότι έχει πετύχει και στα επαγγελματικά, στα οικονομικά, μπορεί να ήταν και θέμα της καριέρας αυτού του ανθρώπου και να μην μπορούσατε να είστε μαζί, ειδικά αν φοράει στολή να ήταν σε άλλο μέρος, η απόσταση που λέω συνέχεια, να έφταιγε και αυτό, γιατί τις αποστάσεις τις έβγαλε έντονα. 4 ράβδι, θέλει να γυρίσει στο σπίτι, πέφτει το σπίτι επάνω, βλέπεις ότι θέλει να μπείτε μέσα σε αυτό το σπίτι μαζί, να αποκτήσετε οικογένεια, να συνεχίσετε την οικογένειά σας. Θέλει ευτυχία και επιτυχία, συγκλονιστικό. Με τον υπότη του νερού λέει ότι θα καλύψει οποιαδήποτε απόσταση και θα έρθει να συζητήσετε μεταξύ σας. Έχετε να λύσετε αρκετά θέματα από ό,τι καταλαβαίνω. Γιατί λέτε εδώ ότι δεν του έχετε και κάποια εμπιστοσύνη αυτού του ανθρώπου. Πρέπει να σας ξανακάνει να νιώσετε εμπιστοσύνη από την αρχή. Σε όλα αυτά έχετε ένα φύλακα-άγγελο εδώ που σας οδηγεί. Για να δούμε τι βγαίνει εδώ. Είναι η μητέρα σας, μία φίλη σας, έχετε μία προστασία. Δεν ξέρω αν δεν είναι στη ζωή τώρα αυτή η κυρία, και λυπάμαι που το λέω, αλλά υπάρχει και μία ενέργεια πνευματική εδώ, ότι μπορεί να μην είναι αυτή η γυναίκα μαζί μας, αλλά να έχετε την προστασία της. Εάν δεν συμβαίνει αυτό, είναι μια γυναίκα στην ζωή η οποία σας προστατεύει ή σας συμβουλεύει για να καταφέρετε να ανταπεξέλθετε σε αυτές τις δοκιμασίες. Πάνω στην κάρτα των εραστών βγαίνει, για να δούμε τι βγαίνει, βγαίνει ο γάμος, βγαίνει ότι περνάτε σε μια άλλη πύλη, δεσμεύεστε, δεν ξέρω σου λέω σε τι φάση ήταν η σχέση σας, αλλά βγαίνει μια σταθερότητα, μια δέσμευση. Σου είπα πριν με τον αυτοκράτορα ότι θέλει να σε παντρευτεί, αν ήσασταν παντρεμένοι, να συνεχίσει αυτός ο γάμος, αυτή η ενέργεια. 6 ράβδι, εσείς έχετε κάποιοι και ανταγωνισμό με μια άλλη γυναίκα, πατάτε τώρα σιγά σιγά τα πόδια σας στη γη και να νικήσετε αυτή την ιστορία λέτε. Για να δούμε τι βγαίνει εδώ.
Πέφτει η τύχη πάνω σε αυτό, δηλαδή ότι ήρθε η ώρα να γυρίσει η τύχη σε εσάς, έχουμε και τον τροχό απέναντι. Σας είχε εγκαταλείψει ειδικά το 2019, η τύχη λίγο την είχε κοπανίσει από τη ζωή σας. Πάμε να δούμε πάνω στον αυτοκράτορα τι βγαίνει, για να δούμε. Το σπίτι σας, ξανά. Βλέπεις ότι αυτός που είχε φύγει στο παρελθόν για τους χύψη λόγους, που έτσι λίγο απ' έξω αναφέραμε εδώ, είχε φύγει από εκεί και θέλει να γυρίσει πίσω. Ο ακόλουθος των ράδων, είπαμε θέλει να γυρίσει γιατί να ολοκληρωθεί όλο αυτό, να έρθει μια ολοκλήρωση που έχει να κάνει πάλι με τους εραστές και καταλαβαίνει ότι τελικά εσύ είσαι η αληθινή αγάπη. Ξέρεις, οι άνθρωποι ψάχνουν από εδώ, ψάχνουν από εκεί, ειδικά άμα γνωρίσουν κάποιο καρμικό, τα αγόρια ιδιαίτερα, θεωρούν ότι υπάρχει και κάτι άλλο, πιο καλό, αλλά εδώ το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έπαιξε λίγο στο παρελθόν, αυτό είναι το άσχημο, αλλά νομίζω ότι δεν είχε πολύ κακή πρόθεση, κάπως τραβώσαν τα πράγματα, ειδικά αν υπήρχαν γάμοι με άλλους. Εκεί μπορεί τα πράγματα να είχαν στραβώσει για εσάς τους δύο και να μην μπορούσε να ανταπεξέλθει. Και αυτό να φαίνεται ότι έκανε κάποια λάθη. Όχι να φαίνεται, έκανε κάποια λάθη. Και αυτό να σας επηρέασε πάρα πολύ. Ναι. Μετανιώνει όμως. Αυτό είναι το θέμα, ότι μετανιώνει και επίσης το πιο σημαντικό είναι ότι σε αγαπάει, πιστεύει σε αυτή τη σχέση, πιστεύει στην αγάπη αυτή. Πάμε να δούμε με τον τροχό, θέλει να τα αλλάξει τα πράγματα, πάμε να φέρει τα πάνω κάτω και είναι πάρα πολύ μετανιωμένος για αυτά που έχει κάνει, νιώθει τύψεις, ενοχές. Δουλεύει πάνω σε αυτό, δουλεύει τον εαυτό του, τον εαυτό της, αν είσαι αγόρι που ακούς. Νιώθει πάρα πολλές ενοχές, πάρα πολλές τύψεις, άγρυπνες νύχτες, προσπαθεί να φύγει από κάπου που έχει εγκλωβιστεί. Ξέρεις τώρα, εδώ πολλές φορές βγάζει αυτή την κάρτα που είναι της φυλακής, ότι κάποιος φυλακίστηκε σε μία κατάσταση και δεν μπορεί να ξεγλιστρήσει, να ξεφύγει. Δεν μπορούσε τουλάχιστον, αλλά τώρα θα το καταφέρει, για να δούμε. Ναι, θα το καταφέρει. Αν είναι σε γάμο θα πάρει διαζύγιο. Ή μπορεί εσύ να είσαι σε γάμο και να μην ξέρεις τι να κάνεις και σου βγαίνει και εσένα διαζύγιο εδώ πέρα. Δηλαδή να βρείτε μία λύση, καταλαβες. Βλέπεις, γάμο έχω εδώ. Και πάλι μας λέει ότι μπορεί να δουλεύατε μαζί. Το αναφέρει συνέχεια αυτό, να είχατε έτσι μία εργασία, να ήσασταν στον ίδιο χώρο. Και οι δυο σας, εσείς ειδικά, ελπίζετε πάρα πολύ για το μέλλον. Στο σπίτι σας, για να δούμε τι γίνεται στο σπίτι, και αυτός βλέπεις και εσείς και το άλλο άτομο. Έχετε τις ίδιες ακριβώς προσδοκίες για το μέλλον. Πάνω στην αγάπη σας πέφτει ότι είστε δώρο ο ένας για τον άλλον, πάντα βγαίνει αυτή η κάρτα, γιατί έτσι είναι, γιατί τα καρμικά είναι δώρο, τα οποία τις περισσότερες φορές δεν έχουν συναντηθεί στη σωστή στιγμή, αυτή είναι η ιστορία. Και τώρα έρχεται η σωστή στιγμή, καταλαβαίνεις, που και οι δύο τι θέλετε αυτή τη στιγμή και εργάζεστε και οι δύο πάνω σε αυτό. Για να δω μια γυναίκα τι ρόλο παίζει εδώ πέρα. Έχουμε μια γυναίκα η οποία σας δίνει μια αξία εσάς, άρα είναι καλή προς τα εσάς. Αυτός είπαμε και αυτός θέλει να σας δικαιώσει, μαζί προσπαθούν να βρουν μια λύση για εσάς. Εσείς δουλεύετε γι' αυτό για να έρθει να σας τα ξεκαθαρίσει, να μπουν όλα τα πράγματα σε μια σειρά. Έρχεται λοιπόν το μήνυμα που τόσο περιμένετε και πάνω στις προσδοκίες σας ξανά βγαίνει η τύχη. Θα περιμένετε αυτό το μήνυμα καιρό για να δούμε. Με την κάρτα πάνω στο γάμο σας επιστρέφει αυτό το άτομο μετά από πάρα πολύ καιρό ή έστω τέλος πάντων ένα αλφα χρονικό διάστημα. Θέλει να έρθει κοντά σου, βλέπεις, θέλει να έρθει στο σπίτι, δεν ξέρω, πρέπει να ελευθερωθεί από κάπου, ελευθερώνεται,
Αν δεν έχει να ελευθερωθεί από κάπου, έρχεται σε σένα. Εάν ήσασταν παντρεμένοι, σταματάει η διαδικασία ενός διαζυγίου, τα βρίσκετε, τα λύνετε εδώ πέρα με τις συζητήσεις. Μπορεί να είχατε κάνει ήδη και ένα δικαστήριο για αυτό το λόγο. Ναι, μπορεί να φτάσατε και ακόμα σε μια τέτοια κατάσταση, αλλά το έχετε μετανιώσει και οι δυο σας. Υπάρχει και αυτή η ιστορία εδώ. Γενικά είπαμε ότι τα ανοίγματα τελευταία βγάζουν πάρα πολύ έντονα την ενέργεια της δικαίωσης. Και είπα το εξής στην αρχή, ότι δεν είναι στο δικό σου χέρι τώρα πια. Στο δικό σας είναι στο χέρι του σύμπαντος που θα γίνει κάτι το οποίο έχει να κάνει με το κάρμα σας. Θα έρθουν τα πάνω κάτω και θα γίνει και απρόσμενα. Είναι στη διαδρομή το άτομο αυτό να έρθει να τα ξεκαθαρίσει όλα. Σύντομα λέει, περίμενε μήνυμα το οποίο θα συζητήσεις με μια γυναίκα, θα νιώσεις πάρα πολύ τυχερή, έρχεται το δώρο ζωής σου στο άμεσο μέλλον και υπάρχει ελπίδα αυτή τη φορά να τα καταφέρετε. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει. Αν κάνεις, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, γιατί κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο. Επίσης, άμα θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, που εκεί γίνονται και κάποια άλλα βιντεάκια. Στο Ταρομάνια κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου, είναι κάτι που θα στο λέω και όταν θα το κάνεις θα δεις ότι όλα θα γυρίσουν και θα γίνουν πιο θετικά για σένα. Αρκεί εσύ πρώτα από όλους να προσέχεις εσένα και μετά θα σε προσέξουν κι άλλοι. Σε ευχαριστώ θερμά.